Είμαι μάγος! Δεν είμαι! Κοίτα! Κοίτα! Τώρα είναι τίποτα εδώ. Τώρα μια πόρτα. Και ένας άνθρωπος. Μια πόρτα. Τίποτα. Πόρτα, άνθρωπος. Τίποτα. Όχι πόρτα. Τίποτα. Πόρτα, άνθρωπος. Πόρτα, άνθρωπος. Τίποτα. Τίποτα. Τίποτα, άνθρωπος. Καπότα, τίποτα. Τι, πόρτα. Καβλίτη. Ενδιαφέρον. Και τίποτα. Άνθρωπος. Πόρτα. Τίποτα. Πόρτα. Άνθρωπος. Ζόμπι. Μίτσος. Κίτσος. Παναγιώτης. Λέαμος. Άια. Αυτό το αγαπημένο σου. Τίποτα. Άνθρωπος. Σούπερμαν. Μπάτμαν. Πώλησε. Βίντεο. Γεια. Και τώρα. Μπου. Ω μάλακα. Την έπιασε απόψη μου. Λες Σαν να... Έκλασε και έφυγε πίσω, ξέρω εγώ. Δες την. Κλάνει. Βασικά έφυγε μες στα μοστάκια. Αυτή κλάει από το στόμα. Κλάει από το στόμα. Κάτσε πάνω. Γεια.